BC. When the results came back, they were really surprising because they did come back at 1450, but AD, not BC. So the ivory that was tested, if not a corrupt sample, is far too recent to be ancient Minoan ivory. So who do you think made her? Well, it would have to be someone who is very familiar with the archaeological material. I believe that the father-son team, the Giro, who worked for Evans and had a very profitable business in making replicas, were well positioned to create forgeries like this. Ο Ζιλιερόν βοήθησε τον Έβανς να δώσει σάρκα και οστά στο μινωικό του όραμα. Ήξερε τι ήθελε και του το έδωσε. Οι Ζιλιερόν, πατέρας και γιος, ήταν οι καταλληλότεροι για να κάνουν αυτές τις περίτεχνες πλαστογραφίες. Κατήχαν την τέχνη και είχαν άμεση πρόσβαση τόσο στα ευρήματα όσο και στις θεωρίες του ΕΒΑΝΣ. Ήταν άραγε εκείνη η δημιουργή της θεάς των αθλημάτων και της θεάς της Βοστόνης? Ο Λαπάτεν έχει βρει στοιχεία που συνδέουν άμεσα του Ζιλιερόν με τη θεά της Βοστόνης. Ένας αρχαιολόγος της εποχής, ο Ζορζ Καρό, μιλάει στα απομνημονεύματά του για ένα άγνωστο περιστατικό. Carreau reveals that just before the First World War, the elder Giro wrote to him offering him a gold and ivory statuette from Crete for sale. Carreau couldn't buy it, asked Giro to send it to him for study. He heard nothing back from Giro, and later, a few weeks, received a note from his friend in Boston that the Boston Museum had purchased this figure. So I think there are compelling reasons to suspect the Giro in this endeavor. Όμως και ο Μαγκί Λιβρέι έχει βρει τον δικό του καλλιτέχνη. Ο καθηγητής Μαρκ Μόουκ έχει φτιάξει ένα ακριβές αντίγραφο του Κούρου. Μετά από 14 χρόνια μελέτης και πειραματισμού είναι σχεδόν έτοιμο. Όμως δεν είναι ένα απλό αντίγραφο. Ο Μόουκ έδωσε στο νέο Κούρο το χαμένο του πρόσωπο. Όλα αυτά τα χρόνια ο Μόουκ έζησε κυριολεκτικά μες στο μυαλό του αρχαίου γλύπτη. I'd rank this artist at the top, as good as any artist, any time, any place. Take the Renaissance, Michelangelo, Leonardo, just the very best. Trying to recreate what this person did has taken every bit of skill that I have. The veins, for example, are not simply indications that the artist knows that we have blood vessels, but they emerge out of this beautifully rendered skeletal understanding, as well as muscle tone, as well as ligaments. There are other ivories in the Minoan record that show great anatomical detail, but nothing as beautifully as this. It's far too wonderful a piece for it not to be the image of a divinity, because I don't think Sir Arthur Evans could have looked at that piece and maintained his stance that Cretan religion was a matriarchy. Ο Έβανς τελικά χτίζει το δικό του παλάτι δίπλα στην Κνωσό, τη Βίλα Αριάδνη. Όμως η είδηση μιας άλλης μεγάλης ανακάλυψης κάνει το γύρο του κόσμου. Αυτή τη φορά δεν αφορά τον Έβανς. Τώρα τα φώτα της δημοσιότητας πέφτουν στον Χάουαρντ Κάρτερ που ανακάλυψε τον τάφο του Τουτανχαμών. Ο Έβανς θέλει να υποβαθμίσει την ανακάλυψη του Κάρτερ. Γράφει πως πρόκειται απλά για έναν ακόμα τάφο ενός ακόμα φαραώ.
Ο κόσμος θα μείνει πραγματικά έκθαμβος όταν εκείνος βρει τον τάφο του βασιλιά Μίνωα. Όμως άλλα 8 χρόνια περνούν στην Κνωσό χωρίς καμία ένδειξη για την ύπαρξη βασιλικού τάφου. Το στοιχείο που ο ΕΒΑΝΣ περιμένει έρχεται τελικά με έναν απρόσμενο επισκέπτη. Έναν ιερέα. Φέρνει στον ΕΒΑΝΣ ένα χρυσό δακτυλίδι. Κατά τα λεγόμενά του βρέθηκε τυχαία σε ένα χωράφι κοντά στο παλάτι της Κνωσού. Για τον ΕΒΑΝΣ αυτό το δακτυλίδι ταιριάζει μόνο σε βασιλιά. Το ονομάζει δακτυλίδι του Μίνωα και ο τάφος του δεν πρέπει να είναι μακριά. Για ακόμη μια φορά ο ΕΒΑΝΣ βρίσκει αυτό που αναζητά. Μετά τη θεά των φιδιών, τώρα θα ανακαλύψει τον τάφο του βασιλιά Μίνωα. Σήμερα ο ιερός τάφος είναι κλειστός για το κοινό. Σύμφωνα με τον ιερέα, σε αυτό το σημείο βρέθηκε το χρυσό δακτυλίδι. Αλλά παρά τις προσπάθειες του ΕΒΑΝΣ, τα βασιλικά λείψανα δεν βρέθηκαν ποτέ. I'm fascinated by the temple tomb because I've always really wondered what it was for, what it was about. I'm having a hard time seeing where the Minoans end and Sir Arthur Evans begins. Evans restored this at the end of his career. He reconstructed the whole history of Minoan civilization, but he was missing the tomb of the greatest figure of all. And he found this building, so in a sense, no matter what he found, it would have become a tomb. The fact is that after more than a century of archaeological excavation, survey, research, we don't have a burial of a Minoan. We haven't found it. You know, in Egypt, archaeology is based on opening the tombs of the pharaohs. There wasn't a single one from Crete. Not a single tomb that you could say, here we have a Minoan monarch. Nothing. Evans turned this into that tomb. Αυτή ήταν και η τελευταία ευκαιρία του ΕΒΑΝΣ να συναντήσει το θρυλικό βασιλιά Μίνωα και να ολοκληρώσει το όραμά του για τον μινωικό κόσμο. Δεκαέξι χρόνια μετά από την πρώτη του συνάντηση με τον Σάντι και τον Κούρο, ο Μάρκ Μόουκ έρχεται στο Παλαικαστρού. Είναι η πρώτη φορά που ο Σάντι θα δει το αντίγραφο του Κούρου ολοκληρωμένο. I don't know. Just tell me what you think. Oh my God. Hold the head there. Wow. That is incredible. It's phenomenal. It's the first time the ΚΟΥΡΟΣ has ever looked back at me. Where'd you get this face from? Is that from any Minoan piece? That was the hardest part of everything. There was a drawing that you sent me that somewhat figured into it. But when you look at the face, hopefully one of the faces you see looking back at you is Nefertiti's, with a little bit of mix of Tut,
a little bit of some of the local PALAIKASTROΥ men here, some of them who worked on the excavation. I guess it's just a combination of all of those. There's an Egyptian feel, there's an Egyptian element, but he's not Egyptian. I feel like I've seen this face before. To see the face was quite a revelation. Mark was working independently. He was looking at Minoan art. I've looked at Minoan art for most of my professional career, and yet I expected to be surprised, but in a sense I wasn't surprised because of the familiarity of the face. It was like seeing an old friend. Ο Σερ Άρθουρ Έβανς πέθανε το 1941 σε ηλικία 90 ετών. Με το έργο του έδωσε ζωή και υπόσταση στον υπέροχο και μυστηριώδη μινωικό πολιτισμό. Ο αρχαίος μύθος τον βοήθησε να δώσει εξηγήσεις, όμως ταυτόχρονα τον παρέσυρε με τη δύναμή του. Ακόμα και σήμερα τα όρια μεταξύ μύθου και πραγματικότητας είναι ασαφή. Ο Έβανς δεν κατάφερε ποτέ να διαβάσει τις μινωικές γραφές. Μετά το θάνατό του αποδείχτηκε πως η γραμμική Β ήταν η γραφή των Μικηναίων. Όμως κανείς μέχρι σήμερα δεν έχει αποκρυπτογραφήσει την γραμμική Α, τη γραφή των Μινωητών. Εικάζεται ότι το τέλος των Μινωητών ήλθε με μια τεράστια θεομηνία, την έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης. Η στάχτη του ηφαιστείου κάλυψε όλη την Κρήτη και ένα τσουνάμι σάρωσε τις βόρειες ακτές του νησιού. Αποδυναμωμένοι, οι Μινωίτες βρέθηκαν εκτεθειμένοι σε επιδρομές ξένων λαών. Οι Μικηναίοι τελικά κατέλαβαν το νησί, κατέστρεψαν τον Κούρο και τον αντικατέστησαν με τους δικούς τους θεούς. Το κλειδί του μυστηρίου γύρω από την ταυτότητα του Κούρου ίσως βρίσκεται σε έναν τόπο αρχαίας λατρείας, το ιδαίο άνδρο στο Ψιλορίτη. Ο μύθος λέει πως σε αυτό εδώ το σπήλαιο η Ρέα, θεά της γονιμότητας, γέννησε τον Δία. Ο Σάντι Μαγκίλ-Βρέι πιστεύει πως ο Κούρος συμβολίζει αυτόν τον κριτικό Δία που πεθαίνει και ξαναγεννιέται. Αν έχει δίκιο, τότε ο Κούρος του Παλαικάστρου είναι η πρώτη γνωστή απεικόνηση ενός διαφορετικού Δία, ενός νεαρού θεού της βλάστησης που μαζί με τη θεά μητέρα του Έβανς λάτρευαν οι Μινωίτες. Minoan Crete is one of those high moments in human history when great things were done, great things were created, and then it vanishes, it dissipates, it disappears into something else. And I think it's important for us to really try to understand that moment, and it's relevant for us in the 21st century, I think. We have to know where we come from in order to understand what we're doing here and to help us make decisions on what direction to take in the future. This is why we study history. This is why we need history. Otherwise, our lives are pointless. Αυτή είναι η αρχή ενός νέου κεφαλαίου στη μινωική αρχαιολογία. Η παρουσία του μύθου είναι ακόμα ισχυρή. Όμως νέες ανακαλύψεις γεφυρώνουν το χάσμα ανάμεσα στις θεωρίες του Έβανς και τη σύγχρονη επιστήμη, δίνοντάς μας νέα συναρπαστικά στοιχεία για τον μυστηριώδη κόσμο της μινωικής Κρήτης.